Λοιπόν, πώς προγραμματίζουμε τους autoresponders. Καταρχάς, τι κάνουν οι autoresponders. Οι autoresponders, ουσιαστικά αυτό που κάνουν είναι ότι κάνουν οι διαφημίσεις για τις μεγάλες επιχειρήσεις. Τα προϊόντα που διαφημίζονται στην τηλεόραση, τα περισσότερα τα γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά διαφημίζονται γιατί γνωρίζουν ότι δεν φτάνει να τους ξέρουμε, πρέπει και να τους θυμόμαστε. Οι autoresponders με ένα μη απειλητικό τρόπο δίνουν τη δυνατότητα σε οποιοδήποτε επιχειρηματία, δικτυωτή, αυτοαπασχολούμενο, ό,τι να είναι, να υπενθυμίζει την παρουσία του στους πελάτες του, στους υποψήφιους συνεργάτες του κ.ο.κ. με ένα μη απειλητικό τρόπο. Οπότε πάρα πολλές εταιρείες, όλο και περισσότερες ακόμα και στην Ελλάδα, ουσιαστικά τι κάνουν, συνδέουν το mail των πελατών τους με τους autoresponders τους και κατά τακτά χρονικά διαστήματα τους στέλνουν mail με ενημερώσεις για προϊόντα και ούτω καθεξής. Και αυτό το πράγμα γιατί το κάνουν, γιατί θέλουν να μας υπενθυμίζουν την παρουσία τους. Για να προγραμματίσουμε εμείς τους δικούς μας autoresponders, κάνουμε το εξής. Κάνουμε κλικ στο My Tools και μετά πάμε στο Tools to take any business to the next level. Κατεβαίνουμε προς τα κάτω και πηγαίνουμε εδώ που λέει autoresponders. Για να προγραμματίσουμε τους autoresponders, κάνουμε το εξής. Εδώ πέρα έχω προγραμματίσει εγώ ήδη κάποια μηνύματα. Οι δικοί σας autoresponders λογικά έχουν μόνο αυτή εδώ την επιλογή ενεργοποιημένη για όλα τα μηνύματα. Οπότε αν κάποιος αυτή τη στιγμή δηλώσει τα στοιχεία του στο Personalized Delete Capture Page σας, θα του πάνε τα προεπιλεγμένα μηνύματα της Typeform, τα οποία είναι στα αγγλικά και δεν είναι καλό να πάρουν οι δικοί σας. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνετε αυτό το πράγμα, να προγραμματίσετε τους autoresponders, ειδικά αν είναι να χρησιμοποιείτε το Personalized Delete Capture Page. Για να προγραμματίσετε λοιπόν μια αλληλουχία μηνυμάτων, κάνετε το εξής. Κάνετε κλικ στο Create a Message Set. Κλικ. Και ονομάζουμε τη λίστα με κάποιο τρόπο. Ας πούμε πελάτες 2. Πελάτες 2. Ας πούμε ότι έχω εγώ μια επιχείρηση με κεριά από όντως έχω και θέλω να στέλνω κατά τακτά χρονικά διαστήματα mail στους πελάτες μου. Οπότε κάνω κλικ στο Save, ότι θα το ονομάσω όντως έτσι, πελάτες 2. Και μετά μου λέει Create First Message. Τώρα θα προγραμματίσω το πρώτο mail που θα παίρνω από τη στιγμή που εισέρχονται στη λίστα μου. Κάνουμε κλικ λοιπόν εδώ. Και το πρώτο πράγμα που με ρωτάει είναι πόσες μέρες από τη στιγμή που δηλώσαν τα στοιχεία τους θες να τους πάει το πρώτο μήνυμα. 1, 2, 3, 5, 10. Κάνοντας κλικ στο 0, ουσιαστικά επιλέγουμε ότι θέλω αμέσως να πάει το mail στον άνθρωπο που έβαλε τα στοιχεία του στο Lead Capture Page μου. Οπότε βάζω εδώ πάντα πάλι το τίτλο του μηνύματος, οπότε είναι χαίρομαι κάτι τέλος πάντων και έρχομαι εδώ πέρα και γράφω ό,τι θέλω να γράψω. Και πάμε κάτω και κάνουμε Save. Οπότε αυτό είναι το πρώτο μήνυμα που θα παίρνουν. Αν θέλω μετά να πάρουν και ένα δεύτερο μήνυμα, κάνουμε το εξής. Add new message. Και μετά το πρώτο πράγμα που με ρωτάει είναι το εξής. Πόσες μέρες μετά το τελευταίο μήνυμα, όχι πόσες μέρες αφού το έβαλε τα στοιχεία του, πόσες μέρες μετά το τελευταίο μήνυμα θες να του πάει το δεύτερο μήνυμα. Οπότε λέω, ας πούμε, 3 μέρες μετά, ανάλογα με το τι θέλετε. Οπότε θα το ρωτήσω κάτι. Έχεις δει αυτό? Που είναι ένας ωραίος τίτλος γιατί ξητάει την περιέργεια. Ή το έχεις δει αυτό? Κάτι τέτοιο. Και πάμε και γράφουμε ό,τι να είναι τέλος πάντων. Έχουμε βγάλει κάποια κεριά, πάρα πολύ ωραία. Μπλα μπλα μπλα. Και κάνουμε πάλι κλικ στο Save. Το μπλα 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 δεν είναι επαγγελματικό. Σε γενικές γραμμές, απλώς προσπαθώ να εξηγήσω εγώ πώς το σκέφτομαι αυτό το θέμα. Αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα τρίτο μήνυμα, πάλι add new message. Πόσες μέρες μετά, ας πούμε 7 μέρες μετά και να μην τον πρίξουμε. Γράφουμε εδώ τι θέλουμε και εδώ τι θέλουμε. Τέλος πάντων, καταλαβαίνετε και πάλι κάνουμε κλικ το Save. Από τη στιγμή που φτιάξαμε αυτά τα μηνύματα, αν κάτι δεν μας αρέσει, μπορούμε να το αλλάξουμε. Δηλαδή δεν μου αρέσει αυτός ο τίτλος, το σου κτλ. Ερχόμαστε και βάζουμε επίγον. Τέλος πάντων, ό,τι να είναι. Και κάνουμε click save. Οπότε όλα αυτά αλλάζουν. Μπορείτε να τα πάτε πάνω κάτω τα μηνύματα και το καθεξής, ή μπορείτε να έρθετε και να σβήσετε ένα μήνυμα κάνοντας κλικ στον καδό που υποδηλώνει το delete, ας πούμε. Λοιπόν, και τελειώσαμε αυτό το πράγμα τώρα. Προγραμματίσαμε αυτή την αλληλουχία μηνυμάτων. Και τώρα θέλουμε να δούμε πού θα τη χρησιμοποιήσουμε. Αν θέλω εγώ
όσες αλληλουχίες μηνυμάτων και αν φτιάξετε, εδώ τώρα έχω φτιάξει εγώ ας πούμε 7. Κάτω από κάθε domain που έχουμε, εμείς έχουμε πει έχουμε 5 domain. Τα 2 είναι αυτά που χρησιμοποιούμε εμείς στην Ελλάδα εδώ κατά κόρον, είναι αυτά τα προσωπικά. Τα άλλα 3 domain είναι αυτά τα προεπιλεγμένα που θα δείτε στο Schedule Lead Capture Page. Αυτά προς το παρόν τα αφήνουμε. Αρχικά δεν τα χρησιμοποιούμε αυτά επειδή είναι στα αγγλικά και δεν τα έχουμε μεταφράσει ακόμα. Κάποια στιγμή πιθανότητα θα τα μεταφράσουμε. Οπότε ερχόμαστε τώρα εδώ πέρα. Όλα τα μηνύματα έχουν δίπλα το No, εκτός από μια επιλογή που διαλέγετε εσείς, το οποίο έχει δίπλα το Yes. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή έχω στο My Special website το κεριά κλικαρισμένο, θα το αλλάξω, θα βάλω, ας πούμε ότι θέλω να βάλω τα μηνύματα του δικτυακού marketing ανάποδα. Κάνοντας κλικ στο No, γυρνά και γίνεται και πηγαίνει αυτή η αλληλουχία μηνυμάτων. Αν ήθελα να είναι η αλληλουχία πελάτες 2, θα έκανα κλικ εδώ πέρα. Οπότε, τι γίνεται, διαλέγω ποια μηνύματα θα παίρνει κάθε λίστα. Μπορεί, ας πούμε, σε αυτή εδώ τη λίστα να θέλω να πηγαίνει το personalized. Οπότε κάνω κλικ εκεί και θα πηγαίνει το personalized. Το ότι υπάρχουν όλα τα μηνύματα κάτω από κάθε λίστα δεν σημαίνει τίποτα παρά μόνο το ότι είναι όλα τα μηνύματα διαθέσιμα. Τα μηνύματα που πάνε είναι αυτά που έχουν με μαύρα γράμματα δίπλα γραμμένο το yes. Αυτό. Τώρα, αν προγραμματίσετε εσείς αυτά τα δύο, τα προσωπικά domain που έχετε, το My Special Website και το Website About Me, και έχετε ανάγκη για, αν δεν σας φτάσουν αυτές οι δύο λίστες, και έχετε ας πούμε συνεργάτες στην εταιρεία σας ή πελάτες στο μαγαζί σας και το καθεξής, που θα θέλατε να στείλετε σε αυτούς μια αλληλουχία μηνυμάτων, τι θα κάνετε? Θα φτιάξετε αυτή την αλληλουχία μηνυμάτων και θα χρησιμοποιήσετε ένα από αυτά τα 3 domain, μπορείτε να το κάνετε αυτό μέχρι 3 φορές, στο οποίο τι θα κάνετε? Ουσιαστικά δεν θα στείλετε τη φόρμα σε αυτούς, γιατί δεν θα στείλετε τη φόρμα σε αυτούς, τις φόρμες θα τις δείτε σε λίγο, δεν γίνεται να τις στείλετε, θα τις θεωρήσουν spam δηλαδή όσοι τις πάρουνε. Αλλά μπορείτε να περάσετε εσείς από μόνοι σας τα mail τους και τα ονόματά τους στη λίστα σας και να τους πηγαίνουν τα ονόματα. Και να το κάνετε αυτό βέβαια πρέπει να έχετε θεωρητικά την άδειά τους ή πρέπει να είναι μη τι άλλο γνωστή σας. Οπότε, αν θέλουμε τώρα να το κάνουμε αυτό, πάμε κάνουμε κλικ στο My Tools, Tools to Take Any Business to the Next Level και πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει Landing Page Setup. Οπότε έχουμε εδώ πέρα αυτά τα 3 domain. Οπότε κάνουμε κλικ και θα πούμε ας πούμε ότι το My Business Builder Plus θα το χρησιμοποιήσω εγώ για τους πελάτες στο μαγαζί με τα κεριά. Οπότε κάνω κλικ εδώ πέρα και έρχομαι και βάζω χειροκίνητα Γιώργος, bla bla bla, mail και το καθεξής. Τα υπόλοιπα βέβαια δεν έχουν κανένα νόημα. Με αυτόν τον τρόπο δεν είναι κάτι που θα το χρειαστούν πολλοί από εσάς σίγουρα, απλώς εξηγώ ότι με αυτόν τον τρόπο μπορώ να χρησιμοποιήσω, να φτιάξω 5 διαφορετικές λίστες ανθρώπων που θα λαμβάνουν 5 διαφορετικές αλληλουχίες μηνυμάτων. Χαιρετώ.